Πάμε, γράφει. Παναγιώτης Βυσίλιας, up and throw down 2026, Watch 2, RX-Men. Μου λες. Σε 10. Τρία. Μπαίνεις. Ναι. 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 Όχι, πάμε. Ναι. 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 Έλα ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο ρε. 1,25. Ωραία. 2. Φύγε. 2,5. Όχι, φύγε εννοώ. 10. 10. 10. 20. 20. Και εδώ όλα τα δείχνει. Όχι, βγάλ' τα τώρα, δεν χρειάζεται. Να φαίνεται ότι είναι τα ίδια. 10. 2. Ναι, ναι, καλά. Φαίνονται τώρα. Ωραία. Ωραία. Ξέρεις, είναι μια 21 μπάρα, στην μία μεριά γράφει 15. Α, ναι. Δύο 20. Α, τι έκανες? Να μετράς. Και μέχρι να πιάσω. Και άμα σπάσω. Απλά μένεις στα 3 με 5 πρώτα. Πώς? Στα 3 με 5 πρώτα θα μείνω. Το σπάσα. 3 με 5. Το ρόγο, είναι κάτι το ρόγο. 3-10. Όλα για το γόητρο. Δεν το περίμενα το. Το περίμενα. Δεύτερη φορά τώρα θα κάνουμε. Για να πει και όμως το ξέρω. Αν κάτσεις και το σκεφτείς από χθες. Για να πει και το ξέρω. Τον είδα πολύ σίγουρο, αλλά γενικά δεν με τρομάζει. Βγάζει το καπέλο, μπράβο του. Τώρα πάμε 4. Είμαι εφεδρική άμα ξεχάσεις κάτι. Είμαι εφεδρική άμα ξεχάσεις κάτι. Θα μετράς, Εσά μετράς δυνατά. Θεωρώ, Και 20. 4-20.
15. Δύο, ένα, πάμε. Ανασία 21, έτσι. Για 2, για 3, για 4, για 5. 18. Πάμε για 18. Με τον ίδιο ρυθμό θα τα πας όλα. Ωραία, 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 ωραία. Ωραία. Δύο, 3, 4, 5, μπες. 13, 14, 15, 16, 17, πάμε τελευταίο, 18. Ωραίο, μπράβο. μπες. Μπες. Τράβα, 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 ξεκίνα, τράβα.
Πάμε για 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μπαίνεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Μηδενίζεις. Το μηδενίζεις. 8, 9, 10. Έλα, έλα, 5, έλα. Πάμε, πάμε, πάμε. 11, 12, 13, 15, 12, 14, πάμε, 15, μπράβο. Μπράβο. Έλα, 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 έλα. Γεια σε. Γεια σε. Πάμε, πάμε, πάμε. Δώδεκα είναι, τώρα δώσε. Γι' αυτό είναι να βγήκε. 12-9. Μπράβο, Είσαι πολύ καλά. μπράβο. Είσαι πολύ καλά. Έτσι θα το πας. Τελευταία, πάμε. Μπράβο. Πάμε ένα κίκι. Πάμε. Μπες τώρα, μπες. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Πάμε. 9. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, Δεν είσαι ατομία. 6, 7, Μπράβο ρε. μπράβο, 8, Έλα, 4 είναι. 9, 3. 10, μπράβο. 11, Άλλο ένα. τελευταία, πάμε. 12, Μπες, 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 μπες. Μπες, μπες, μπες. Τελείωσες, έμπα. Μπες, μπες, είσαι σε καλό χρόνο, είσαι πολύ καλά. Τράβα, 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 τράβα. Όλα, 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 όλα. Όλα, όλα. Όλα, όλα, όλα. Μην χάνεις χρόνο εδώ. Μην χάνεις πάμε, χρόνο τράβα. εδώ. Όλα, όλα. Τράβα. Τράβα, ρε. χωρίς περισσότερο, έλα, έλα. Τράβα, τράβα, τράβα. Καλά πας, καλά πας. Μπράβο. Πάμε, πάμε, Τέλεια, πάμε. τέλεια, τελευταία. Πάμε, πάμε, πάμε. Τράβηξε, Έχει κάνει καλύτερο τράβηξε, χρόνο. εκεί. Κατέβα. Έχει κάνει καλύτερο χρόνο. Σήκω, σήκω, σήκω. Πάμε, πάμε, πάμε. Σήκω, σήκω. Πάμε. Σήκω, πάρε 9. Τίποτα, είναι τελευταία, είναι, μην τα σκέφτεσαι. Πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, Μπράβο ρε. 4, πάμε. 5, Μπράβο. 6, 7, 8, τελευταίο, πάμε. Μπράβο. νομίζω. Αυτό 35. Περίμενε.